Το κέντρο μας είναι το Κέντρο Προστασίας του Παιδιού Δράμας από τον Νοέμβριο του 2011, στο οποίο φιλοξενούνται 50 παιδιά. Είναι το μοναδικό στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, αλλά έχουμε και αρκετά παιδιά από την Κεντρική Μακεδονία, ακόμη και από το Βόρειο Αιγαίο. Η δυναμικότητα μας είναι για 50 παιδιά και σήμερα λειτουργούμε με πληρότητα 100%. Αυτά έτσι πληροφοριακά τα αναφέρω. Σήμερα έγινε μια εκδήλωση εδώ στο κέντρο στις 10 η ώρα με πρωτοβουλία της Λέσχης Lions Δράμας, η οποία έχει εδώ και πολλά χρόνια σχέση με το κέντρο το δικό μας. Ήταν ένας διαγωνισμός ζωγραφικής με θέμα την ειρήνη. Σήμερα που σε όλο τον κόσμο υπάρχει αναταραχή, υπάρχει πόλεμος και ακόμη και παιδιά στις ηλικίες των δικών μας των παιδιών είναι στρατευμένα και κυκλοφορούν με όπλα, με όλες τις συνέπειες, τα δικά μας τα παιδιά ζωγράφησαν για την ειρήνη. Από αυτά από τα έργα των παιδιών μας επιλέχθηκαν 3 ως τα καλύτερα και ένα από αυτά θα σταλεί στην Αθήνα και από εκεί μάλλον και κάτω στην Αθήνα για περαιτέρω βράβευση. Ακολούθησε και δεξίωση, στην οποία συμμετείχαν όλα τα παιδιά, τα μέλη της Λέσχης των Lions και ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου. Πέρασαν πολύ όμορφα τα παιδιά και επ' ευκαιρία θέλω να εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες και εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου και όλων των εργαζομένων και βασικά των παιδιών στην Λέσχη Lions, η οποία εδώ και χρόνια στηρίζει τη λειτουργία του κέντρου μας. Γίνονται πολλές εκδηλώσεις στις οποίες μετάσχουμε και τα παιδιά το απολαμβάνουν, το ευχαριστούνται. Θανάση, πήρες τον πρώτο έπαινο, δεν πειράζει, καλά ήσουν εκεί που ήσουν, και αυτό συνοδεύτηκε και από ένα δώρο, μια μεγάλη κασετίνα με μαρκαδόρους, με μπογιές. Σου αρέσει? Και με κυρομπογιές. Σου αρέσει λοιπόν να ζωγραφίζεις? Τι ζωγραφίσατε λοιπόν σήμερα με τους Lions? Εγώ ζωγράφισα μια καρδιά που χτυπάει κάπως. Και αυτό για σένα τι σημαίνει, αγάπη μου? Ελευθερία. Τι Μιλτιάδη, πήρες έπαινο για τη συμμετοχή σου? Ναι. Σου άρεσε αυτό? Καλά. Τι ζωγράφισες? Εγώ ζωγράφισα τους στρατιώτες και η ελευθερία που πάνω τους. Θέλοντας να πεις με αυτό ότι ο πόλεμος δεν είναι ωραίο πράγμα? Ναι. Ζωγράφισα τον κόσμο με διάφορα παιδιά, που σημαίνει ότι όλα τα παιδιά είναι ίδια του κόσμου. Και από πάνω έγραψα ειρήνη. Ζωγράφισα πολλά ανθρωπάκια. Έκανα το σήμα νης και δεν έγραψα τίποτα. Εγώ είμαι ο Παναγιώτης ο Στραβικλής και ζωγράφισα 2 περιστέρια που είναι το σήμα της ειρήνης. Μπράβο. Που σχηματίζουν το σήμα της ειρήνης. Λοιπόν, για να μας πεις, Φάνη, που συμμετείχες και εσύ σε αυτήν την εκδήλωση, αν ήταν ωραία καταρχάς. Σου άρεσε? Ναι, μου άρεσε. Γιατί σου άρεσε? Ήσασταν όλοι μαζί, ζωγραφίζατε, περάσατε όμορφα? Ναι. Και κέρδισες και έπαινο. Ναι. Τι ζωγράφισες? Ζωγράφισα κάτι κλαδιά με φύλλα. Μέσα στα φύλλα εκεί πέρα έγραψα ειρήνη και στη μέση έκανα το σήμα της ειρήνης. Και πώς σου φάνηκε όλο αυτό? Ωραία. Κάποιοι από εσάς με τη ζωγραφιά σας ξεχωρίσατε. Τώρα έχετε αγωνία να δείτε τι θα γίνει, ποιος θα κερδίσει εκεί στον Πανελλήνιο διαγωνισμό? Όχι, βγήκε ο Θανάσης. Το έργο του Θανάση πάει εκεί. Οπότε έχετε αγωνία για το τι θα γίνει. Έτσι δεν είναι? Ωραία. Πάντως περάσετε όμορφα. Ναι. Θα θέλετε κάτι αντίστοιχο να ξαναγίνει δηλαδή? Ναι.